θέμα που αφορά την υγεία μας από το Συμβούλιο του Παγκυπρίου των Ιατρικού Συλλόγου. Είναι μαζί μας ο κύριος Νέαρχος Παναγή. Καλό μεσημέρι, κύριε Παναγή. Καλώς ορίσατε. Καλή χρονιά. Σήμα κινδύνου από τον Παγκύπριο των Ιατρικό Σύλλογο. Υπάρχουν τσαρλατάνοι και στον κλάδο σας? Όπως παντού υπάρχουν και στον κλάδο μας. Αναγκάστηκε ο Παγκύπριος των Ιατρικό Σύλλογο στο Συμβούλιο να εξεδώσει μια ανακοίνωση, ώστε να ενημερωθεί ο κόσμος ότι υπάρχουν άτομα τα οποία δεν είναι οδοντίατροι και τα οποία τελούν θεραπείες σε στόματα ανυποψίας των πολιτών. Τι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Λοιπόν, ξεκινώντας έτσι αναλυτικά, γίνονται λευκάνσεις σε Ινστιτούτα Αισθητικής, γίνονται λευκάνσεις από άτομα που ανοίγουν ένα κατάστημα και κάνουν έτσι δίκη περιπτέρου, ας πούμε, μια λεύκανση, τα οποία τα έχουμε κλείσει τα περισσότερα σε συνεργασία με την αστυνομία. Γίνονται θεραπείες σε οδοντιατρικά κέντρα ή σε ορθοδοντικά κέντρα. Βάζει ο οδοντίατρος ή ο ορθοδοντικός μέσα στο ιατρείο του 3-4 κοπέλες, βάζει 3 οδοντιατρικές έδρες και ή κάνουν έναν καθαρισμό οι κοπέλες υπό την επίβλεψη του οδοντίατρου ή του ορθοδοντικού, ή βάζουν σιδεράκια, βάζουν λάστιχάκια, βάζουν σύρματα, παίρνουν αποτυπώματα. Περισσότερες φορές οι ασθενείς έχουν την εντύπωση ότι είναι ο οδοντίατρος. Υπό τη συγκάλυψη του ιατρού γίνονται όλα αυτά. Είναι και παράνομο, είναι και, μπορώ να πω, ανήθικο. Επίσης, σε οδοντιατρικά κέντρα φέρνουν οδοντίατρους από το εξωτερικό, από τρίτες χώρες, μπορεί να μην είναι καν της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάνουν θεραπείες. Ο κόσμος νομίζει ότι είναι ο τάδε προφέσορ ή ο τάδε από μια άλλη χώρα και φεύγουν πας στη χώρα, τους παίρνουν τα χρήματά τους χωρίς να έχουν άδεια εξασκήσεως επαγγέλματος στην Κύπρο. Μπορεί το πτυχίο τους να μην είναι καν αναγνωρισμένο στην Κύπρο. Επίσης, οδοντίατροι από άλλες χώρες, τρίτες πάλι, έρχονται στην Κύπρο. Είχε γίνει μια φορά αυτό πριν 2 χρόνια. Προσπαθήσαμε να τους βρούμε, αλλά ήταν δύσκολο. Η αστυνομία δεν πρόλαβε. Έρχονται σε ξενοδοχεία και εξετάζουν μέσα σε δωμάτια ασθενείς. Τους λένε είσαι κατάλληλος για εμφυτεύματα, παραδείγματος χάρη, ή ορθοδοντική θεραπεία, και μετά τους φεύγουν τη χώρα τους και τους ακολουθούν οι ασθενείς. Επίσης, τοποθετούνται αυτά τα διαμαντάκια στα στόματα από αισθητικούς, από άτομα που βάζουν τα τουάλ, με κόλλες κοινού εμπορίου. Φαντάζεστε τι σημαίνει αυτό. Κόλλες κοινού εμπορίου περιέχουν και άνιο μέσα. Εντάξει, μπορεί να μην είναι σε ελεύθερη μορφή. Όλες τις συνέπειες, ναι. Καρκινογόνο. Αλλά όλα αυτά μας λένε πολύ σοβαρά. Σοβαρά. Δηλαδή υπάρχει κόσμος που πιστεύετε, ξέρω εγώ, σε ένα περίπτερο, σε ένα κατάστημα να το κάνει λεύκανση ή εμφυτεύματα ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχει κόσμος και ο περισσότερος είναι υποψίαστος. Και υπάρχει και μια έτσι νοοτροπία, ο κόσμος δεν ρωτά. Τον γιατρό ή τον οδοντίατρο έτσι του έχει ένα ίσως υπερβάλλοντα φόβο ή σεβασμό. Πρέπει να ρωτά ο κόσμος. Τι είσαι εσύ, είσαι οδοντίατρος, είσαι γιατρός? Αν πρώτη φορά που δεν το ξέρεις, πρέπει να ρωτήσεις. Και είχα μιλήσει με την κυρία Κουσουμπά, που είναι η Επίτροπος Προστασίας των Δικαιωμάτων του Παιδιού, πριν λίγες μέρες, και μου είπε ότι στην Ευρώπη, όταν ο γιατρός πάει πρώτη φορά να δει τον ασθενή, του αυτοσυστήνεται. Του λέει είναι ο τάδε και θα κάνω το τάδε. Αν τον ξέρει, εντάξει, δεν θα του συστηθεί. Αλλά όταν δεν το ξέρει, πρέπει να συστηθεί. Είναι δικαίωμα του ασθενούς να ξέρει και είναι υποχρέωση του γιατρού να συστηθεί. Και επίσης είναι υποχρέωση του γιατρού να έχει την άδεια εξασκήσεως του επαγγέλματος του αναρτημένη σε περίοπτη θέση στο ιατρείο. Να φαίνεται. Σίγουρα. Μια λεύκανση σε ένα μη προσοντούχο, ξέρω εγώ, τον διάτρο, τι μπορεί να προκαλέσει στον ασθενή? Κοιτάξτε, η ουσία η οποία χρησιμοποιείται στη λεύκανση είναι το περιοξείδιο του υδρογόνου, το οξυζερέ που λέμε, αλλά σε πολύ συμπυκνωμένη μορφή. Όταν δεν ξέρει όταν δεν είναι ο οδοντίατρος, δεν ξέρει αν έχει άλλους νόσους ασθενείς. Μπορεί μες στο στόμα του να έχει διαβρώσεις, δηλαδή να είναι και προκαλούν ευαισθησία στα δόντια. Μπορεί να έχει κατάγματα τα δόντια, να έχουν τεριδόνες. Πάνω να βάλεις αυτό το υγρό μέσα, θα κάνεις χειρότερα. Μπορεί να φτάσει στο ακραίο, να έχει ένα αρχόμενο καρκίνο του στόματος. Εσύ πάνω να βάλεις ένα υγρό μέσα το οποίο δεν ξέρεις καν τι είναι. Και να επιδεινώσει ακόμη περισσότερο την κατάσταση, μάλιστα. Κολλάζει ένα στρασάκι με κόλλες κοινού εμπορίου. Είναι δυνατόν? Όχι. Εδώ να την μυριστείς δεν μπορείς. Πας στο ιατρείο του άλλου, βάζει την κοπέλα να δουλεύει στο στόμα σου. Ξέρεις ότι θα κάνεις σωστά τη δουλειά? Ο ιατρός μπορεί να πάει στο γραφείο του. Αν έχει πρόβλημα, τη φωνάζει. Μόνο στην Κύπρο γίνονται σε άλλες χώρες, αλλά κυρίως στην Κύπρο, στη Μεσόγειο γίνονται αυτά τα πράγματα. Σε άλλες χώρες της Ευρώπης αυτά καταγγέλλονται και αμέσως επιλαμβάνονται. Ναι, αλλά για να έρχονται κάποιοι από το εξωτερικό και να κλείνουν ραντεβού σε ξενοδοχεία, να εξετάζουν κόσμο στα ξενοδοχεία, κάποιος δεν θυμίζει αυτά. Ακριβώς. Ναι. Λέγεται, τώρα δεν έχουμε αποδείξεις, δεν έχουμε γραπτές μάλλον καταγγελίες, ότι υπάρχουν κάποια ταξιδιωτικά γραφεία τα οποία συσχετίζονται με μερικές χώρες και τα οποία φέρνουν σε επαφή τους γιατρούς του εξωτερικού, τους ξένους, μαζί με τους ασθενείς.
ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι υπάρχει μια μεγάλη επικίνδυνοτητα. Δεν είναι μόνο ότι ο γιατρός δεν είναι αναγνωρισμένος ή δεν είναι καν γιατρός, είναι και ο χώρος που γίνεται. Υπάρχει αντισηψία, υπάρχει έλεγχος. Ποιος ξέρει. Και αν μου πούνε ότι είναι θέμα χρημάτων, αυτά τα πράγματα δεν είναι πρώτης ανάγκης. Η λεύκανση δεν είναι πρώτης ανάγκης. Το στρασάκι στο στόμα δεν είναι πρώτης ανάγκης. Η ορθοδοντική τις περισσότερες φορές δεν είναι πρώτης ανάγκης. Άρα, αν δεν έχεις λεφτά να το κάνεις, καλύτερα μην πας σε άτομα τα οποία δεν είναι γιατροί. Ναι, αλλά αφού αναφερθήκατε στο οικονομικό, δεν πρέπει και εσείς η οδοντία να δείτε λίγο τις χρεώσεις σας? Αυτό έχει γίνει ήδη. Στο Συμβούλιο του Παγκόσμιου Ιατρικού Συλλόγου έχουμε συζητήσει αυτό το θέμα και κάθε οδοντίατρος κρίνει ξεχωριστά τις περιπτώσεις του. Γιατί ξεχωριστά? Δεν υπάρχει συγκεκριμένος κατάλογος. Κοιτάξτε. Δεν ξέρετε, λέει, οπτικά ο άλλος μπορεί να φέρει ότι ξέρω εγώ, κρατά εκατομμύρια, αλλά στην ουσία να μην έχει τίποτα. Τώρα το ξεχωριστά σε κάθε περίπτωση μπάζει νερό και είναι αυτό που δεν εξασφαλίζεται την αξιοπιστία και την εμπιστοσύνη που θέλετε από τον κόσμο. Τις πλήστες περιπτώσεις του ασθενείς που μπαίνει σαν οδοντιατρίο είναι ασθενείς που τον βλέπεις καιρό. Οι νέοι ασθενείς, συνήθως μένει ο ασθενής στον γιατρό, γνωρίζεις τον ασθενή σου. Εγώ, ας πούμε, εγώ είμαι ορθόντικος. Είμαι ο διάτρος με ειδικό ορθόντικης. Γνωρίζω τους ασθενείς. Ναι, αλλά αν ξέρω δηλαδή ότι κοντά σας ένας φράγισμα θα στοιχήσει 80 ευρώ και ξέρω εγώ στον δίπλα γιατρό 60, θα πάω σε αυτόν 60. Τουλάχιστον είναι ο διάτρος όμως. Ναι, είναι ο διάτρος, ναι. Αλλά ξέρω και τις χρεώσεις εκ των προτέρων. Δηλαδή το να υπάρχει ένας κατάλογος με τις χρεώσεις είναι σημαντικό. Υπάρχει κατάλογος, αλλά εντάξει, πώς μπορείς να ελέγξεις αυτό το πράγμα? Δεν μπορεί να λυθεί. Δηλαδή είμαστε 23 άτομα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Παγκύπριου. Έχουμε έναν κατάλογο με εκατότατες τιμές. Δηλαδή θεωρείτε και εσείς ότι είναι υπερβολικές κάποιες φορές οι χρεώσεις? Όχι εσάς προσωπικά και εσείς? Ναι, κατάλαβα. Πιθανώς μερικοί συνάδελφοι να έχουν υπερβολικές χρεώσεις. Αλλά έχει κόσμο που πάει σε αυτούς τους γιατρούς. Δηλαδή για να το κάνουν σημαίνει ότι έχουν ανταποκρίση. Ένα σφράγισμα σήμερα πόσο στοιχίζει? Από την αλήθεια, επειδή δεν εξασκώ την οδοντιατρική, εξασκώ μόνο ορθοδοντική, δεν γνωρίζω. Ανάλογα με την περίπτωση, τι υλικό θα χρησιμοποιηθεί, αν είναι μεταλλικό, αν είναι σφράγισμα δηλαδή αμάλγαμα, ή αν είναι ρητίνη, το άσπρο, πώς είναι η επέκταση, αν είναι μεγάλο, αν είναι μικρό, σε ποιο οδόντι. Δεν είμαι σίγουρο. Ναι, αλλά γιατί έχουμε ακούσει τα τελευταία χρόνια αρκετούς Κύπριους να φεύγουν εκτός Κύπρου. Ναι, και αυτό γίνεται. Και αυτό είναι και μόνη κινδύνος. Και αυτό είναι και μόνη κινδύνος, γιατί πας στο εξωτερικό, συνήθως πας σε χώρες μη ευρωπαϊκής, που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολλές φορές βάζουν. Ακριβώς. Πάνε σε χώρες αραβικές, κάνουν τις θεραπείες, έρχονται πίσω με 1000 προβλήματα, κάνουν express θεραπείες. Δηλαδή μέσα σε 2 μέρες μπορεί να κάνει θεραπεία. Είναι άτομα που βάζουν εμφυτεύματα σε 2 μέρες. Εμφυτεύματα μπορεί να και να σου τελειώσουν την προσθετική εργασία, το δόντια που πάνω. Εδώ μπορεί να περάσουν και 6 μήνες για να τελειώσει στην Κύπρο. Πρέπει να μπει το εμφύτευμα, να περιμένεις να κάνει κόκκαλο, να μπει το δόντι. Γίνονται express και έρχονται πίσω με προβλήματα. Ακούω από φίλους ειδικούς που βάζουν εμφυτεύματα ότι υπάρχουν προβλήματα. Τους πέφτουν ή ορθοδοντικοί. Πάνε, βάζουν σιδεράκια, έρχονται πίσω για να συνεχίσουν εδώ. Και τις πλήστες περιπτώσεις τα σιδεράκια είναι ακατάλληλα, δηλαδή πολύ χαμηλής ποιότητας. Οι ασθενείς νομίζουν ότι τα σιδεράκια είναι. Δηλαδή είναι να μην παρασύρονται από την γενικότερη τιμή, απλά να δουν και την ποιότητα και το τι ακριβώς θα τους προσφέρει ο συγκεκριμένος γιατρός. Και να ρωτήσουν. Να ρωτήσουν και άλλους φίλους τους. Ξέρετε αυτό το γιατρό είναι καλός? Δηλαδή ο ασθενής πρέπει να ρωτά. Αυτό πρέπει να μάθει, να ρωτά. Εντάξει, σίγουρα κάποιος πήγε πρώτος, μετά το στον δεύτερο, στον τρίτο, στον τέταρτο και κάπου έγινε αυτή η αλασίδα. Ακριβώς. Τι γίνεται με τις ασφαλιστικές εταιρείες που δεν καλύπτουν σε μεγάλο βαθμό αυτά που κάνουν οι οδοντίατροι ή εσείς? Η ορθοδοντική είναι εξαιρετικά δύσκολο να καλυφθεί, γιατί θεωρείται πολυτέλεια, ας πούμε. Στην οδοντιατρική καλύπτονται μερικά πράγματα, αλλά ως ένα σημείο. Υπάρχουν ασφαλιστικές εταιρείες όπου έχω εγώ ασθενείς μου. Κάνουν σύμβαση πολλά άτομα μαζί. Μπορεί να κάνουν 100-200 άτομα μια επιχείρηση. Σύμβαση με μια ασφαλιστική εταιρεία. Πληρώνουν κάτι παραπάνω και τους καλύπτει περισσότερη οδοντιατρική ή καμιά φορά και ορθοδοντική. Αλλά πρέπει να πληρώσει περισσότερο ασφαλιστική. Ήρθαν κοντά σας περιστατικά ανθρώπων δηλαδή που έπαθαν μόνιμες βλάβες από την χρήση αυτών των τσαρλατάνων γιατρών? Να πω την αλήθεια, όχι. Γιατί όπως σας είπα, δεν κάνω την οδοντιατρική, εξασκώ ορθοδοντική, αλλά ήρθαν από αραβικές χώρες με σιδεράκια για πρώτη φορά, τα οποία ήταν πολύ κακής ποιότητας. Πολύ κακής ποιότητας, το εξήγησα και τελικά χρειάστηκαν μετά από ένα χρόνο, είχαν σπάσει όλα, είχαν καταστραφεί και σχεδόν χρειάστηκαν να μπούξουν καινούργια. Δηλαδή είναι δίκοπο μαχαίρι. Ναι, αυτά δεν είναι οι φθηνές λύσεις και οι καλές λύσεις, αλλά και εσείς πρέπει να ρίξετε τις τιμές σας. Αυτό είναι γιατί το προσπαθούμε. Παραδοχή από όλους ότι υπάρχει πρόβλημα.
Δηλαδή το να πας στον οδοντίατρο, ειδικά τώρα με την κρίση, το σκέφτεσαι 2 και 3 φορές. Σε αυτό έχετε δίκιο και αυτό προσπαθεί ο Οδοντίατρικος Σύλλογος και ξέρω πολύ κόσμο που έχει μειώσει τις τιμές του και ανάλογα την περίπτωση που σας είχα πει, κάνει και ακόμα περισσότερη έκπτωση. Μπορεί και πολλές φορές να το κάνει σε 2-3 δόσεις, παρόλο που έχει τελειώσει η θεραπεία. Εγώ τουλάχιστον αυτό κάνω. Είχαν γίνει κάποιες προσπάθειες για να υπάρχει μία φορά το μήνα δωρεάν εξέταση, αυτό συνεχίζεται ή το κάνατε και το έχω ακούσει αυτό, ναι. Το έχω ακούσει αυτό, αλλά να ξέρετε κάτι. Ο κάθε οδοντίατρος από μόνος του εγκρυπτό το κάνει. Θα μπορούσαμε και εμείς διάφοροι άλλοι συνάδελφοι να βγουν να το πούν. Ναι, εγκρυπτό, αλλά δεν ξέρει ποιος το κάνει, πότε το κάνει ο ασθενής για να μαθαίνει κοντά του και να επωφεληθεί τέλος πάντων αυτής της προσφοράς. Μαθαίνεται αυτό το πράγμα, ο κόσμος το μαθαίνει. Η υπερβολική, εντάξει, δεν έχω κάτι με αυτή την τακτική προσπάθεια, απλώς η υπερβολική διαφήμιση καμιά φορά δεν είναι και πολύ ωραίο. Δηλαδή άλλες είναι οι προσδοκίες, θεωρείτε, των ασθενών και άλλες βρίσκουν στο τέλος. Πιθανόν να είναι κάπως έτσι. Άρα κλείνοντας, κύριε Παραγή, μακριά από τους τσαρλατάνους γιατρούς, σε καμία περίπτωση δεν τους εμπιστευόμαστε. Ρωτάμε, πριν πάμε, ρωτάμε ποιος είναι ο γιατρός που, που θα μας ανοίξει το στόμα να δουλέψει στο στόμα και ο γιατρός σε περίοπτη θέση την άδεια εξασκήσεως του επαγγέλματος του. Και τα άτομα που δουλεύουν στο ιατρείο και αυτά. Άδεια εξασκήσεως του επαγγέλματος. Αν δεν είναι ιατροί. Εντάξει, αντιλαμβάνεστε τώρα να πηγαίνουν στον διάτρο και να ζητάμε να μας δείχνει τα προβλήματά του. Σίγουρα. Απλώς, εάν το έχει σε περίοπτη θέση, μέσα στην κλινική, ένα βλέμμα το βλέπεις. Δεν είναι τίποτα. Και όλων των υπολείπων που εργάζονται. Αν είναι γιατροί. Και να μην εμπιστευόμαστε τους γιατρούς που έρχονται από το εξωτερικό, εάν δεν δούμε το τι πρεσβεύουν. Ακριβώς. Έχουν άδεια εξασκήσεως του επαγγέλματος. Δεν είναι οριζόντιατρικές οι χώρες οι οποίες έχουν οδοντιατρική που αναγνωρίζονται στην Κύπρο. Υπάρχει το Οδοντιατρικό Συμβούλιο στην Κύπρο, το οποίο εξετάζει κάθε περίπτωση διαφορετικά ξεχωριστά και λέει: αναγνωρίζω, δεν αναγνωρίζω. Υπάρχουν διδακτικές ώρες, υπάρχουν πράγματα που πρέπει να κάνεις στη σχολή, στο πανεπιστήμιο. Είναι χώρες που δεν ικανοποιούν δηλαδή τις ανάγκες. Δεν γνωρίζουν πράγματα. Οπότε πρέπει να γνωρίζουμε ότι στην Κύπρο το Οδοντιατρικό Συμβούλιο κάνει πολύ καλά τη δουλειά του. Οι οδοντίατροι μέσα στην Κύπρο έχουν τα αναγκαία προσόντα. Δεν λέω αυτούς που έρχονται από έξω ότι είναι κακοί, αλλά δεν είναι εγγεγραμμένοι. Δεν το ξέρουμε, δεν είναι καλοί ή κακοί. Αν δεν έχουμε αποδείξεις. Ευχαριστώ κύριε Παναγία για την παρουσία σας. Να είστε καλά.